Χρόνια πολλά. Δεν το είπες, απ' την αρχή θα το πεις, Σταύρο, μη δεν σε ακούσαμε. Ας πάψουν. Ας πάψουν πια οι πόλεμοι, ας σβήσουνε τα μίση και ας προσπαθήσει ο άνθρωπος εμμυρικά να ζήσει. Ας προσπαθήσουμε όλοι μας. Ας προσπαθήσουμε όλοι αλήθεια για να γίνει η ομορφότερη ευχή επί γης ημίν. Υγεία, αγάπη, χρόνια πολλά, χαρά σε όλα τα παιδιά, σε όλη τη γη μας ειρήνη, μια τελικά ευτυχία. Όλοι οι άνθρωποι ενωμένοι να ζουν τα δύο αγαπημένοι. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά, τα παιδικά μας χείλη, πολλές ευχές σας στέλνουμε. Αγαπημένοι φίλοι, χρόνια πολλά, καλή χρονιά, να τα δικά μας δώρα, για το κατσούφι ευχόμαστε χαρές και υγεία τώρα, για το τσιγκούνι το φτωχό, τις τσέπες του να διάζει, και όποιος τιμώνει, όποτε να μην αφαδιάζει. Σε εκείνους που λένε ψέματα, ευχόμαστε αλήθεια, πάντα να είναι στο στόμα τους και όχι στα παραμύθια. Σε εκείνους που ήταν όμορφα την ώρα να περάσουν, τα πιο καλά Χριστούγεννα απόψε να